ήρθε. Όχι. Ο Σπύρος είναι... Τα δύο Μοιάζει είναι φορά για τα ζώα της γειτονιάς. Πες το λίγο, πες το λίγο. Για ξαναπες το Λευτεράκη, ξαναπες το. Αντώνης offside. Πες το και εσύ Σαΐδης, εσύ. Πού το περίμενε. Δεν μπορώ, όχι. Έλα, πες το. Πάει πρώτα με την τύπη. Μην το δείξω τον κύριο Δήλο. Όχι. Στο YouTube θα το ανεβάσω. Ρεντών θα βγούμε offside ρε. Θα γυρώσει το κόλ. Το γιατρό κάνε τώρα. Όχι το γιατρό. Κάνε το γιατρό, έλα, κάνε μας το γιατρό. Κάνε μας το γιατρό, έλα. Για ξαναπες, δεν το ακούσαμε. Έλα σου πάει. Έλα και μετά. Έλα σου πάει. Πονές και εσύ. Έλα και εσύ. Ανορεξίες έχουνε. Πεινάω. Κάνω σε ρυφλό. Πήρα δύο. Χειρότερα από το... Χειρότερα από το βρετώνει το... Εγώ δεν θα προλάβει οι άλλοι. Κανονίστε με αυτά τα χέρια να πιάσετε τίποτα εδώ πέρα, σε έφαγα. Γιώργο το άκουσα αυτό, μόλις εκεί στο παιχνίδι του λέω γιατί σαν παιδάκια ρε χάλατε πήρατε. Πάλι λίγο. Έλα, εδώ. Με χάλατε πήρατε. Τι το κάνεις εσύ Παναγιώτη, το σπάσου. Περιμένει, κράτα το. Το καλαμάκι και εδώ είναι αυτό ρε. Κύριο Κώστα. Έχετε επισκέπτει το ελικόπτερο. Σε εντέλει τώρα χάουνε ρε φίλε, θα το πω. Σε εντέλει ο Γιώργος, ο Μιχαλόπουλος, ο Νεκτάριος. Πάλι καλά που δεν ήρθαμε, μιλάμε ένα κουτί μόνο. Αν το είχε το τραπέζι. Να παραγγείλουμε 5 κουτιά για την ομάδα και 5 για τον Νεκτάριο. Μόνο ο Νεκτάριος κάθε μέρα αυτό τρώει, τι τα πάρει. Ω, καλώς τον κύριο Τίνο μας. Ήρθαν οι ενισχύσεις. Και ό,τι έφερε. Είναι λίγο κρασάκι. Ακούστε, με πάμε μια πρόποση. Στον Αρίωνα! Στον Αρίωνα! Άντε Ρίβα! Μαζαχτήκαμε απόψε εδώ για να πανηγυρίσουμε τη σπουδαία νίκη μας. Ζήτω ή ένας! Τι έλεγες πριν, Σαΐδης. Το offside, πες μας, το offside. Πες μας το offside. Είναι αγώνις offside. Αυτό που λέγες πριν, γιατί δεν το λες τώρα. Ρεντών offside. Γεια, Κώστα! Παρακαλώ πολύ. Κύριε Κώστας offside. Πορτογαλάδο, Κύριε Κώστα! εσείς τι που λες. Βγάλει πιο μπροστά ρε Μανώλη. Σας παρακαλώ! Θα σας κάνω μια δήλωση. Θα σας καθαρίσω το σπίτι αύριο κύριε Κώστα. Θα σου πω το γέμνο να σκάτσει. Άμα δεν μου θα σου πω τη Μαρίνα να σκάτσει. Ναι, μπροστά είχε. Εδώ είναι η αθλητική ανάλυση. Άριον γκολ. Έβαλε τον Καραγκούνι μέσα. Ναι, στην αρχή. Σε όλο τον αγώνα. Τσόλι Το καμπάκι που είδαμε. Τίνο δεν μας είπες. Άνετα. Οι πατάτες έγιναν παρελθόν παιδιά. Άντε παιδιά, τσιμπήστε το. Τυπήθηκαν από κοπάτσι υλίκων.